Φανταστείτε να σας έλεγα ότι η πιο συνηθισμένη άσκηση που προτείνεται για μειωμένη κυκλοφορία στα πόδια μετά τα 60 μπορεί στην πραγματικότητα να καθυστερεί την αποκατάστασή σας. Ναι, ακόμη και αν την εφαρμόζετε με συνέπεια κάθε μέρα. Σύμφωνα με στοιχεία του CDC, σχεδόν 1 στους 5 ενήλικες άνω των 70 ετών εμφανίζει περιφερική αρτηριακή νόσο, PAD, και οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν μέχρι τα συμπτώματα να γίνουν πιο σοβαρά. Η κακή κυκλοφορία δεν σημαίνει απλώς κρύα πέλματα ή πρίξιμο. Είναι ένα σιωπηλό μήνυμα ότι η καρδιά και οι αρτηρίες σας δέχονται αυξημένη επιβάρυνση. Αν δεν δοθεί προσοχή, μπορεί να οδηγήσει σε αργή επούλωση πληγών, αυξημένο κίνδυνο λοιμόξεων, πτώσεις και, στις πιο σοβαρές περιπτώσεις, σοβαρές ιατρικές επιπλοκές. Μετά από μελέτη δεκάδων επιστημονικών ερευνών γύρω από τη γύρανση και την κίνηση, αλλά και ακούγοντας εμπειρίες μεγαλύτερων ενηλίκων από όλη τη χώρα, παρατηρείται ένα ξεκάθαρο μοτίβο. Το μυστικό δεν είναι απλώς να κινείστε περισσότερο, είναι να ενεργοποιείτε σωστά τους μύες. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος τύπος μυϊκής ενεργοποίησης που ξυπνά τον φυσικό μηχανισμό κυκλοφορίας του σώματος. Έναν μηχανισμό που πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν καν ότι διαθέτουν. Έχετε ακολουθήσει τις συμβουλές που σας έδωσαν. Να περπατάτε περισσότερο, να ξεκουράζετε τα πόδια σας, ίσως να φοράτε κάλτσες συμπίεσης. Κι όμως τα πόδια σας συνεχίζουν να είναι κρύα. Το πρίξιμο επιμένει και στις σκάλες εξακολουθείτε να αισθάνεστε αστάθεια. Ίσως λοιπόν δεν χρειάζεται περισσότερη προσπάθεια, αλλά μια πιο στοχευμένη προσέγγιση. Αυτό το βίντεο δεν δημιουργήθηκε για να σας φοβήσει. Δημιουργήθηκε για να σας δώσει γνώση και έλεγχο. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο σημείο του σώματός σας που συχνά αποκαλείται δεύτερη καρδιά, το οποίο επηρεάζει πολύ περισσότερα από όσα οι περισσότεροι φαντάζονται. Και όταν ενεργοποιείτε σωστά, η αλλαγή μπορεί να είναι πραγματικά καθοριστική για την καθημερινότητά σας. Πριν προχωρήσουμε, γράψτε μας ένα σχόλιο. Πόσο χρονών είστε? Από ποια περιοχή μας παρακολουθείτε? Σας έχει προτείνει ποτέ κάποιος να περπατάτε απλώς περισσότερο για να βελτιώσετε την κυκλοφορία σας? Διαβάζουμε όλα τα σχόλια και διαμορφώνουμε αυτό το κανάλι με βάση τις δικές σας ανάγκες, όχι απλώς για προβολές. Είστε έτοιμοι να ανακαλύψετε τη λύπη? Ας ξεκινήσουμε. Πιθανότατα το έχετε ακούσει πολλές φορές. Απλώς περπάτα περισσότερο. Θεωρείται ο πιο ασφαλής και εύκολος τρόπος για να στηρίξετε την καλή κυκλοφορία του αίματος. Και εκ πρώτης όψεως ακούγεται λογικό. Το περπάτημα είναι φυσική κίνηση, χαμηλής επιβάρυνσης και για δεκαετίες αποτελεί βασική σύσταση. Ωστόσο, υπάρχει κάτι που σπάνια αναφέρεται. Το περπάτημα δεν ενεργοποιεί πλήρως το μυϊκό σύστημα που τα πόδια χρειάζονται ώστε να βοηθούν την επιστροφή του αίματος προς την καρδιά. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Διότι το περπάτημα, ιδιαίτερα όπως το εφαρμόζουν πολύ μεγαλύτεροι ενήλικες, είναι συχνά πολύ ήπιο, με μικρό διασκελισμό και βασισμένο περισσότερο στη ροή της κίνησης παρά σε ουσιαστική μυϊκή σύσπαση. Δεν προκαλεί τις βαθιές, συντονισμένες συσπάσεις των μυών, που είναι απαραίτητες για να ενισχυθεί αποτελεσματικά η φλεβική επιστροφή. Και εκεί βρίσκεται το κομμάτι που συνήθως παραλείπεται. Μια επιστημονική μελέτη του 2021 που δημοσιεύτηκε στο Journal of Vascular Medicine έδειξε ότι οι μεγαλύτεροι ενήλικες που βασίζονταν αποκλειστικά στο περπάτημα για τη βελτίωση της κυκλοφορίας στα πόδια δεν παρουσίασαν ουσιαστική ενίσχυση της φλεβικής επιστροφής, εκτός αν κινούνταν με ρυθμό που ξεπερνούσε περίπου τα 3,5 χιλιόμετρα την ώρα. Πρόκειται για ταχύτητα που πολλοί ηλικιωμένοι δεν μπορούν ή δεν είναι ασφαλές να επιδιώκουν. Αντίθετα, η στοχευμένη ενεργοποίηση των μυών, αυτό που οι φυσικοθεραπευτές αποκαλούν εκπαίδευση μυϊκής αντλίας της γάμπας, συνδέθηκε με αισθητή βελτίωση στο πρίξιμο, στη ρύθμιση της θερμοκρασίας των άκρων και στην αυτοπεποίθηση κατά το περπάτημα, ακόμη και χωρίς μεγάλες αποστάσεις. Επομένως, αν περπατάτε συστηματικά, αλλά εξακολουθείτε να νιώθετε κρύα δάχτυλα, πρισμένους αστραγάλους, βάρος ή ενόχληση στα πόδια ή ακόμα και αστάθεια στην ισορροπία, δεν φταίτε εσείς. Δεν είναι προσωπική αποτυχία. Απλώς λείπει ένα σημαντικό κομμάτι από τη ρουτίνα σας και τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να καλύψουμε αυτό το κενό, ξεκινώντας με 5 απλές κινήσεις. Δεν πρόκειται για διαδικτυακές μόδες ή γρήγορα τεχνάσματα. Αυτές οι ασκήσεις χρησιμοποιούνται σε προγράμματα αποκατάστασης μετά από χειρουργικές επεμβάσεις και προτείνονται από ειδικούς στον αγκιακό τομέα. Και το πιο σημαντικό, έχουν σχεδιαστεί με γνώμονα τις ανάγκες του σώματος μετά τα 60. Σήμερα θα μετρήσουμε αντίστροφα τις 5 κορυφαίες κινήσεις που υποστηρίζονται από επιστημονικά δεδομένα, ενεργοποιούν τη λεγόμενη δεύτερη καρδιά και βοηθούν στη φυσιολογική επιστροφή του αίματος από τα πόδια προς την καρδιά. Και πιστέψτε με, η πρώτη κίνηση θα αλλάξει εντελώς τον τρόπο που βλέπετε την άσκηση μετά τα 60. Ξεκινάμε. Νούμερο 5.
Οι κινήσεις της ποδοκνημικής που ξυπνούν τη δεύτερη καρδιά. Η μυϊκή αντλία της γάμπας ακούγεται υπερβολικά απλή για να έχει ουσιαστικό αποτέλεσμα. Ας είμαστε ειλικρινείς, οι κινήσεις πάνω κάτω στον αστράγαλο φαίνονται σχεδόν αστείες. Κάθεστε σε μια καρέκλα και απλώς σηκώνετε και κατεβάζετε τα πέλματα. Τόσο απλό. Πολλοί βλέπουν αυτή την άσκηση σε νοσοκομεία ή σε κέντρα αποκατάστασης και θεωρούν ότι αφορά μόνο άτομα που αναρρώνουν μετά από επέμβαση. Όμως υπάρχει κάτι που σπάνια εξηγείται. Αυτή η κίνηση δεν είναι απλώς μέρος αποκατάστασης, είναι βασική λειτουργία της βιολογίας σας και ίσως είναι το στοιχείο που λείπει από την καθημερινή σας ρουτίνα, αν περπατάτε, αλλά συνεχίζετε να αντιμετωπίζετε προβλήματα κυκλοφορίας. Στο κάτω μέρος των ποδιών σας, οι μύες της γάμπας λειτουργούν σαν φυσική αντλία πίεσης. Κάθε φορά που συσπώνται, ακόμη και ελαφρά, πιέζουν τις βαθιές φλέβες και βοηθούν το αίμα να κινηθεί προς τα πάνω, προς την καρδιά. Γι' αυτό και πολλοί επαγγελματίες υγείας αποκαλούν τη μυϊκή αντλία της γάμπας δεύτερη καρδιά. Το ζήτημα είναι το εξής. Όταν μένετε καθιστοί για μεγάλα χρονικά διαστήματα ή όταν η κίνηση που κάνετε είναι πολύ ήπια, αυτός ο μηχανισμός αποδυναμώνεται. Το αίμα μπορεί να λιμνάζει στους αστραγάλους και στα πέλματα, το πρίξιμο αυξάνεται, η μεταφορά οξυγόνου μειώνεται και τα πόδια αρχίζουν να βαραίνουν. Μελέτη του 2020 που δημοσιεύτηκε στο Annals of Vascular Surgery έδειξε ότι απλές κινήσεις αντλίας αστραγάλου σε καθιστή θέση μόλις 3 φορές την ημέρα συνέβαλαν σημαντικά στη μείωση του ειδήματος στα κάτω άκρα σε ενήλικες άνω των 65 ετών, ακόμη και χωρίς να απαιτείται όρθια στάση ή περπάτημα. Μερικές φορές, οι πιο απλές κινήσεις είναι και οι πιο ουσιαστικές, όταν γίνονται σωστά και με συνέπεια. Οι συμμετέχοντες στις μελέτες ανέφεραν μειωμένο σφίξιμο στις γάμπες, πιο ζεστά πέλματα και αισθητή βελτίωση στη νυχτερινή ενόχληση των ποδιών, χωρίς τη χρήση φαρμάκων ή ειδικών συσκευών. Όταν αυτή η μυϊκή ομάδα παραμένει ανενεργή, το αίμα τείνει να λιμνάζει στα κάτω άκρα. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι αυξημένο πρίξιμο, πιο αργή επούλωση μικροτραυματισμών και σταδιακή επιδείνωση της ισορροπίας, κάτι που αυξάνει τον κίνδυνο πτώσεων με την πάροδο του χρόνου. Συχνά, αυτή είναι η πρώτη αλυσιδωτή αντίδραση σε μια γενικότερη μείωση της λειτουργικότητας. Όχι επειδή δεν προσπαθείτε αρκετά, αλλά επειδή ο φυσικός μηχανισμός κυκλοφορίας δεν ενεργοποιείται σωστά. Δείτε πώς μπορείτε να εφαρμόσετε την άσκηση. Καθίστε σε μια σταθερή καρέκλα, με τα πέλματα να ακουμπούν πλήρως στο έδαφος. Σηκώστε τα δάχτυλα των ποδιών προς τις κνήμες, κρατώντας τις φτέρνες στο πάτωμα. Στη συνέχεια πιέστε τα δάχτυλα προς τα κάτω και ανασηκώστε τις φτέρνες, σαν να πατάτε απαλά τον γκάζι ενός αυτοκινήτου. Αυτός είναι ένας πλήρης κύκλος κίνησης. Εκτελέστε την άσκηση αργά και με έλεγχο. Στόχος είναι 20 έως 30 επαναλήψεις, 2 ή 3 φορές την ημέρα. Για παράδειγμα, ενώ βλέπετε τηλεόραση, διαβάζετε ή μετά το φαγητό. Το σημαντικό στοιχείο δεν είναι η ένταση, αλλά η συνέπεια. Αυτή η απλή κίνηση αποτελεί τη βάση, ενεργοποιεί τη μυϊκή αντλία της γάμπας και προετοιμάζει το σώμα για τα επόμενα βήματα. Για να ενισχύσουμε περαιτέρω την κυκλοφορία και να υποστηρίξουμε τη δύναμη και τη σταθερότητα, χρειάζεται να προχωρήσουμε λίγο ψηλότερα στην κινητική αλυσίδα. Νούμερο 4. Καθιστές άρσης ποδιών. Ενδυνάμωση των μυρών για καλύτερη ροή αίματος και κινητικότητα. Ίσως να φαίνεται υπερβολικά απλό για να έχει αποτέλεσμα. Το μόνο που κάνετε είναι να σηκώνετε ένα πόδι ενώ κάθεστε σε καρέκλα. Όμως αυτή η βασική κίνηση ενεργοποιεί σημαντικές μυϊκές ομάδες που στηρίζουν τόσο την κυκλοφορία όσο και την ικανότητα κίνησης στην καθημερινότητα. Πώς είναι δυνατόν μια τόσο απλή κίνηση να βοηθά την κυκλοφορία? Για πολλούς ανθρώπους άνω των 60, αυτή η άσκηση φαίνεται υπερβολικά βασική για να την πάρουν στα σοβαρά. Συχνά χαρακτηρίζεται ως για αρχάριους ή ως κάτι που δεν θεωρείται πραγματική άσκηση. Όμως υπάρχει μια σημαντική λεπτομέρεια που σπάνια αναφέρεται. Αυτή η απλή κίνηση ενεργοποιεί ακριβώς τις μυϊκές ομάδες που το συνηθισμένο περπάτημα συχνά δεν ενεργοποιεί επαρκώς, ιδιαίτερα μετά τα 60. Οι τετρακέφαλοι και οι καμτήρες του ισχύου δεν βοηθούν μόνο στην κίνηση. Όταν συσπώνται, ασκούν πίεση στις μεγάλες φλέβες του άνω μέρους των ποδιών, διευκολύνοντας την επιστροφή του αίματος προς την καρδιά, παρόμοια με τον ρόλο που παίζουν οι γάμπες στο κάτω μέρος των ποδιών. Όταν αυτοί οι μύες αποδυναμώνονται, η υποστήριξη της φλεβικής επιστροφής μειώνεται. Και εδώ βρίσκεται ένα ακόμη σημαντικό σημείο. Το απλό περπάτημα συχνά δεν επαρκεί για να τους ενδυναμώσει ουσιαστικά. Γιατί συμβαίνει αυτό? Με την πάροδο της ηλικίας, τα βήματα γίνονται συνήθως πιο μικρά και πιο ήπια.
Αυτό σημαίνει ότι η μυρή και τα ισχύα δεν φτάνουν ποτέ σε πλήρη και δυναμική σύσπαση. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι μειωμένη ροή αίματος, αυξημένη δισκαμψία και μεγαλύτερη δυσκολία σε καθημερινές